Για άλλη φορά, ναι. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε πραγματικά για την εμπιστοσύνη που δείξατε στο συνδυασμό μας. Ένας συνδυασμός μόλις 2 μηνών. Μια παράταξη που λέγεται Ανοιχτός Δήμος Ενεργοί Πολίτες. Ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία προεκλογική εκστρατεία. Μέσα από αυτή γνωρίσαμε τα προβλήματα του καλαμακιανού λαού, προτείναμε λύσεις και πραγματικά αυτό που τελικά όλη αυτή η διαδικασία έφερε σε μένα είναι ένα πολύ θετικό συναίσθημα. Ένα θετικό συναίσθημα ότι υπάρχει ο κόσμος που ενδιαφέρεται, που θέλει να προχωρήσει, που θέλει να διαβουλευτεί και ο κόσμος που θέλει κάτι να αλλάξει. Από την άλλη μεριά, σαφώς ήταν πολύ μικρό το χρονικό διάστημα του προεκλογικού μας αγώνα. Είμαστε, όπως είπαμε, μια νέα αυτοδιοικητική κίνηση μόλις 2 μηνών, που παρόλα αυτά πέτυχε τον πρώτο της στόχο. Ο πρώτος της στόχος ήταν να είμαστε η μείζον αντιπολίτευση. Να συγχαρούμε από τη μεριά μας την πρωτοβουλία και τον Δήμαρχο κύριο Νίκα. Εμείς θέλουμε να συνεχίσουμε την γόνιμη με επιχειρήματα αντιπαράθεση όπου χρειάζεται και θα συμβάλλουμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να δώσουμε λύση στα προβλήματα της πόλης. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ μέσα από την καρδιά μου. Ήταν ένας αγώνας που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου και το αφιερώνω σε όλους εσάς που με στηρίξατε, αλλά και σε όσους είδαν με συμπάθεια και αγάπη την κίνησή μας, αλλά δεν μας ψήφισαν. Να είστε καλά.